Νικόλα, πήρα άδεια για σένα, ειδικά. Γεια συγγνώμη κύριε. Φυλάκι, φυλάκι, φυλάκι. Φυλάκι. Φυλάκι, φυλάκι. Φυλάκι. Να σε φιλήσω ρε για πιτιό. Είναι Νίκο, για σένα πήρα άδεια εκεί. Ναι, βρε να σου πω τα χρόνια που... Έχεις οικογένεια, είναι... Σαμί μας άφτωσες να πούμε. Έχεις οικογένεια. Κατά τη συγκεκριμένη στιγμή. Ναι, έχεις οικογένεια. Μαζί του είναι. Πήγε. Λέω να μπορείς να φάω που γιορτάζει. Πήγε για το μεταλλιό. Να σε καλά, Πήγε για το μεταλλιό. όχι, άσε. Άσε να σε. Έλα, πολύ καλό. Είσαι τρελός, ρε. Η μέρα που είναι, δεν θες να σε φιλήσω. Άσε μάδε. Σε έφτιαξε τώρα, εντάξει, ωραίος είναι. Για να δω το security και εντάξει. Έχεις παιδιά, Νίκο, οικογένεια. Κάτι σκυλιά έχει, κάτι σκυλιά έχει. Για να σου ευχηθώ, βρε. Έχεις παιδιά. Αν δεν έχεις καλύτερη. Έτοιμο είναι. Αλήθεια, έλα σε φίλοι. Μας φωτογραφίζεις. Τρελός είσαι. Έλα σε φιλήσω να μας πάρει. Ναι, κάτσε. Έλα, όλα. Ευχαριστώ.